για την απελευθέρωση των Ελλήνων και η απαρχή του νεότερου ελληνισμού, όπου πραγματοποιήθηκε η αναγέννηση της Ελλάδας, σας χαιρετίζουμε και ευχαριστούμε που μας επισκεφθήκατε. С этого города, откуда началась Великая революция и началась новая жизнь, новая история греков. Θέλω να καλωσορίσω καταρχάς τους φίλους από την Αλλοδαπή που μας τιμήσανε με την παρουσία τους από τις ξένες χώρες που ήρθαν και συμμετείχαν σε αυτό το παγκόσμιο συνέδριο που πραγματοποιήθηκε με βάση το άστρο κοινωνίας. Хочу поприветствовать главного учредителя симпозиума. Ιδιαίτερα τον πρόεδρο της εταιρείας Biomedis. И особенно директора Biomedis. Που διαστητικά συνέλαβε το μήνυμα και συνέδραμε εξαιρετικά για την πραγματοποίηση αυτού του συνεδρίου, который действительно почувствовал и организовал такой прекрасный симпозиум. Και έτσι έδωσε την ευκαιρία σε πάρα πολλούς συναδέλφους γιατρούς από όλο τον κόσμο. И он дал огромную возможность врачам из многих стран να αισθανθούν βαθιά την επίδραση των ιδιαίτερων δονήσεων, θεραπευτικών δονήσεων, ενεργειακών δονήσεων που έχει αυτός ο τόπος. Которым он дал возможность глубоко почувствовать этот великий метод часто. Σε αυτό το τόπο, στην Αρκαδία, в этом прекрасном месте Аркадия, όπως φέρεται από την παράδοση όλων των λαών της ανθρωπότητας, как видно по исторической традиции человечества, γεννήθηκε ο πρώτος άνθρωπος. Από την πρώτη στιγμή να σας καλωσορίσω στην έναρξη αυτού του ενδιαφέροντος συνεδρίου σας. С первого раза хочу поблагодарить вас и добро пожаловать всем вам. Αλλά δεν μπόρεσα να τα καταφέρω γιατί τα επίγοντα ζητήματα που αντιμετωπίζαμε αυτές τις μέρες ήταν πάρα πολύ έντονα και εξαιρετικά σημαντικά. Прошу прощения, что я не смог приехать на вашу встречу там, где мы были, первую встречу. Хэломе όμως τώρα, που στην τελετή λήξη της αυτού του συνεδρίου. Я очень рад, что симпозиум закрывается здесь. Βρίσκομαι εδώ για να εκφράσω από βάθους καρδιάς. И сейчас я могу выразить ту благодарность, которую чувствую к вам. Τις θερμότερες των ευχών μου. Я хочу пожелать вам και την πεποίθησή μου ότι αυτό το χρονικό διάστημα της διαμονής σας στο παράλληλο άστρος σας συγκίνησε ιδιαίτερα, σας δημιούργησε καλύτερες προϋποθέσεις ώστε το συνέδριο αυτό να έχει καλύτερη επιστημονική τεκμηρίωση και να οριοθετήσετε τους βασικούς κανόνες, αλλά και τις αρχές του συνεδρίου. Я хочу вас очень поблагодарить и еще раз сказать огромное спасибо. Я очень рад услышал, что вам всем очень понравились наши места, что вам очень понравился симпозиум, который мы организовали здесь. И очень рад, что вы желаете еще приезжать к нам. Και είμαι πεπισμένος ότι αυτή η ευκαιρία γνωριμίας θα σας κάνει να αγαπήσετε. Большое спасибо выступающему губернатору острова Пелопоннес. Η σημερινή μας συνάντηση είναι αποχαιρετιστήρια. Сегодняшняя встреча – это прощальная встреча. Και είναι τιμή μας που έχουμε μαζί μας τις αρχές και τους φορείς αυτού του τόπου. И это наша честь, что губернатор города вместе со всей командой находится вместе с нами. 7 ημέρες πέρασαν. Прошли эти дни.
οι οποίες περίχαν πολλές διαλέξεις, παρουσιάσεις περιστατικών, εκπαιδευτικές εκδρομές, εκδηλώσεις ψυχαγωγικού χαρακτήρα. Где мы слушали друг друга, делились своими результатами, новые научные данные прослушали. Και όλα αυτά δεν θα είχαν συμβεί αν δεν ήταν μεγάλος υποστηρικτής η περιφέρεια Πελοποννήσου. И всего этого могло не быть, если бы нас не поддержал команда губернатора и команда губернатора. Συναδέλφες και συνάδελφοι. Дорогие друзья. Χαίρομαι γιατί μιλάω σε συναδέλφους γιατρούς και αυτό είναι πολύ ευχάριστο για μένα. Я очень рад, что я говорю с коллегами. Και χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί εσείς οι γιατροί δίνετε μια άλλη διάσταση στην κλασική ιατρική. И очень рад, что вы, врачи, первые, кто даете новое дыхание медицине. Την οποία την έχουμε πραγματικά ανάγκη στα σύγχρονα ιατρικά προβλήματα που αντιμετωπίζουμε καθημερινά. Которые каждый день встречают новые проблемы. Μέσα από το ηλεκτρομαγνητικό σύστημα των κυττάρων, των διαφόρων οργάνων του οργανισμού αλλά και των μικροβίων. Через электромагнитное поле клеток, но и присутствие паразитов. Και όπως είπε και ο Περιφερειάρχης, ο Πέτρος Τατούλης, εκμεταλλευόμενη την κβαντική θεωρία. Через квантовую теорию. Δίνεται νέα όπλα αντιμετώπισης των ασθενειών που ταλαιπωρούν τους ανθρώπους. Появилось новое оружие против болезней. Εγώ μετά το καλωσόρισμα του Περιφερειάρχη για την περιφέρεια Πελοποννήσου. После выступления нашего губернатора. Σας καλωσορίζω στο κέντρο της Πελοποννήσου που είναι η Αρκαδία. Κυρίες και κύριοι σύνεδροι. Дорогие друзья. Εκ μέρους του Δημάρχου Τρυπόλεως, θα ήθελα να σας καλωσορίσω στην ιστορική πόλη της Τρίπολης. Приветствую вас от имени нашего городского совета. Είναι χαρά μας που στην ευρύτερη περιοχή φιλοξενούνται συνέδρια παγκόσμιας εμβέλειας. Это наша радость, что вы выбрали именно нас и в этих местах провели свое симпозиум свой. Είναι και ιδιαίτερη χαρά που τα αποτελέσματα παρουσιάζονται στην πόλη μας. И самое главное, большая радость, что все это прошло так прекрасно. Γι' αυτό ακριβώς τον λόγο προσπαθήσαμε να διευκολύνουμε σαν Δήμος όσο το δυνατόν περισσότερο την διεξαγωγή του συνεδρίου και θα το κάνουμε και με πολύ μεγάλη ευχαρίστηση στο μέλλον. Поэтому мы с большой радостью помогали и уже думаем о том, как мы будем все это делать в будущем. Σας ευχαριστούμε ιδιαίτερα γι' αυτό, καθότι εκτός από τις εργασίες του συνεδρίου. Благодарим вас очень, потому что кроме той работы, которую вы проделали, еще. Προσδοκούμε σε εσάς να γίνετε οι πρεσβευτές του πολιτισμού, των παραδόσεων και της ελληνικής φιλοξενίας στις χώρες σας. И еще я считаю, что после этого вы будете еще и началом передачи информации, как, в каких местах вы побывали и что вы видели. Η Αρκαδική Γη είναι ο επίγειος παράδεισος που στους προαναγεννησιακούς χρόνους τιμήθηκε όσο καμία άλλη γη στον πλανήτη. Είναι εξαιρετική τιμή για όλους εμάς που είστε κοντά μας. Это большая честь для нас всех, что вы с нами. Ανατρίβολα θεωρείται υψής της συμβολικής αξίας η επιτυχής διοργάνωση και ολοκλήρωση του πρώτου παγκοσμίου Παγκόσμιου Συνεδρίου Βιοσυντονισμού. Нет сомнения в том, что очень благополучно прошел симпозиум и большая благодарность организаторам этого симпозиума. Και υψής της επιστημονικής αξίας για την Πελοπόννησο. И, конечно, мы не сомневаемся об уровне этого научного симпозиума. Εφόσον τις τελευταίες δεκαετίες φαίνεται να έχει σημειωθεί μια πολύ μεγάλη πρόοδος στον χώρο της πρόληψης και της αποκατάστασης υγείας. Так или иначе, это большая необходимость последние 10 лет профилактика
болезней. Μέσω της ολιστικής και ενεργειακής μεθόδου του βιοσυντονισμού με εξαιρετικά αποτελέσματα.